Σήμερα φτιάχνω ένα πεντανόστιμο και πανεύκολο ψωμί με μπύρα. Βασικό υλικό αυτής της συνταγής είναι προφανώς η μπύρα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω αυτή την αμερικάνικη μπύρα σιταριού που έχω φτιάξει στο σπίτι, αλλά οποιαδήποτε άλλη μπύρα θα δουλέψει μια χαρά. Αν δεν φτιάχνετε μπύρα στο σπίτι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε άλλη μπύρα σας αρέσει που να έχει μια έντονη και ενδιαφέρουσα γεύση. Π.χ. μια βέλγικη μοναστηριακή μπύρα ή μια βέλγικη wheat beer, την Duvel ή μια γερμανική Hefe. Όλα αυτά θα δουλέψουν μια χαρά. Προσωπικά όμως δεν θα χρησιμοποιήσω μια macro lager τύπου Amstel, Heineken, Mythos, γιατί πολύ απλά δεν έχουν αρκετή γεύση. Η συνταγή είναι πάρα πολύ απλή. Προθερμαίνω τον φούρνο σε 190 βαθμούς και βουτυρώνω μια φόρμα για κέικ. Μετά σε ένα μπολ κοσκινίζω 360 γραμμάρια αλεύρι, προσθέτω 3 κουταλάκια του γλυκού baking powder, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ένα μπουκάλι, δηλαδή 330 ml μπύρας. Τα ανακατεύω όλα μαζί και ρίχνω το μείγμα στη φόρμα του κέικ. Τέλος, λιώνω 3 κουταλιές σούπας βούτυρο και το ρίχνω πάνω στο μείγμα. Το ψήνω στον φούρνο για 40 με 45 λεπτά μέχρι να αποκτήσει αυτό το χρυσαφί χρώμα. Το ψωμί βγήκε τέλειο, είναι απίστευτα τραγανό απ' έξω και αφράτο μέσα. Μπορώ εύκολα να το φάω όλο όπως είναι, αλλά σήμερα το συνδύασα με τυρί Φιλαδέλφια και προφανώς μια σπιτική μπύρα.